φεγγάρι απόψε. Είναι καλό το φεγγάρι. Δεν θα φαίνεται που ασπρίσαμε. Αφού καιρός και λεφτά και διάθεση. Τι να πρωτοδιορθώσεις. Έλεγα να ρίξω ένα σεντόνι απάνω της. Και πολλούς νέους, πιο ωραίους και από σένα ακόμα που εφησίασα. Έτσι, λευκή και απρόσιτη, να τμίζομαι μες στη λευκή μου φλόγα, στη λευκότητα του σελινόφωτος, πυρπολημένη από τα διφάγα μάτια των ανδρών και από τη διστακτική έκσταση των εφήβων, πολιορκημένη από εξιές και ελιοκαμένα σώματα, άλκημα μέλη, γυμνασμένα στο κολύμπι, στο κουμπί, στο στίβο, στο ποδόσφαιρο, που έκανα πως δεν τα βλέπα, μέτωπα χείλη και λαιμί, γόνατα, δάχτυλα και μάτια, στέρνα και μπράτσα και μυρί. Αλήθεια, δεν τα βλέπα. Ξέρεις, καμιά φορά θαυμάζοντας, ξεχνάς ό,τι θαυμάζεις. Θεέ μου, τη μάτια πάλιστρα και λιψονό μου, σε μια αποθέωση αρνημένων άστρων, γιατί έτσι πολιορκημένη απ' έξω και από μέσα άλλο δεν μου μένε, παρά μονάχα προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Όχι, δεν φτάνει, δεν φτάνει, δεν φτάνει. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Άφησέ με. Και τα παιδιά έχουν γυρίσει σπίτια τους για το δείπνο. Και δεν τα αφήνουν πια να βγουν έξω. Μόνο που πίσω από τους έστησαν αέρα της μοναξιάς της. Μη ξέροντας για πού και γιατί. Έχει βαρύνει. Δεν μπορεί πια να χορεύει στα πισινά της πόδια, να διασκεδάζει τα παιδιά, τους αργόσχολους. Αν κάποιος βρίσκεται από πάνω και βλέπει αυτές τις πισαλίδες, τάχα πως ανοίγεται κάποιος ή πως ένας δίτης ανιχνεύει τους βυθούς. Και αλήθεια, δεν είναι λίγες οι φορές που ανακαλύπτω εκεί, στο βάθος του πνιγμού, θα πέσεις. Ένα μαρμάρινο πηγάδι το φεγγάρι, ίσκη σελέδα και βουβά φτερά, μυστηριακές φωνές. Δεν τις ακούτε? Βαθύ, βαθύ το πέσιμο, βαθύ, βαθύ το ανέβασμα, αέρινο άγαλμα κρουστό μες στα νυχτά φτερά του. Βαθιά, βαθιά η αμήλικτη ευεργεσία της σιωπής.
τρέμουσες φωταψίες της αλυσόφτης. Πως ταλαντεύεσαι μες στο ίδιο σου